όπως είναι γνωστό, πριν ένα χρόνο περίπου, στις 9 Τρίτου του 2012, μία η ώρα τη νύχτα, άγνωστος τότε δράστης, έβαλε εκρηκτικό μηχανισμό σε πολυτελήγιο ταχυπηματικό αυτοκίνητο ενός 60χρονου συνοδιοκτήτη πολυτελούς ξενοδοχειακής μονάδας που βρίσκεται στην ευρύτερη περιοχή του νομού Καρδίτσας. Αποτέλεσμα της έκρηξης αυτής ήταν να υποστεί μεγάλες φθορές, τεράστιες φθορές, το γεωταχύ πιβατικό αυτοκίνητο του 60χρονου, καθώς επίσης και ένα άλλο γεωταχύ αυτοκίνητο, το οποίο ήταν σταθεμημένα ενός 25χρονου, δίπλα ακριβώς από το όχημα που τοποθετήθηκε ο κριτικός μηχανισμός. Μετά από πολύμηνη έρευνα που διενήργησε το Τμήμα Ασφάλειας Καρδίτσας σε συνεργασία με το Γραφείο Διαχείρισης Επιχειρησιακών Πληροφοριών της Γενικής Αστυνομικής Διεύθυνσης Περιφέρειας Θεσσαλίας, αποδείχθηκε ότι δράστης της τοποθέτησης του εκρητικού μηχανισμού είναι ένας 43χρονος από την Αθήνα, ο οποίος ενήργησε κατόπιν εντολής δύο άλλων ημεδαπών, μίας 65χρονης και ενός 25χρονου. Οι εντολής προς τον εντολοδόχο έχουν στενή συγκινική σχέση προς τον 60χρονο παθόντα. Η δικογραφία ολοκληρώθηκε και διαβιβάστηκε στην κυρία Εισαγγελέα Πλημμυροδικών Καρδίτσας για την ποινική τακτοποίηση της υπόθεσης. Τελειώνοντας, θέλω να συγχαρώ τους άντρες και του Τμήματος Ασφαλείας Καρδίτσας για την επίπονη, δύσκολη έρευνα της υπόθεσης, η οποία τελικά ευδοκίμησε με θετικά αποτελέσματα. Σας ευχαριστώ. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι είναι στο στενό συγγενικό περιβάλλον του 60χρονου, συνειδιοκτήτη της ξενοδοχειακής μονάδας, και τα κίνητα προφανώς είναι οικονομικά. Συνειδιοκτήτη, είπατε. Ναι. Από ποιο σημείο πυροδοτήθηκε ο οργανισμός? Υπήρξε αυτανάφληξη, ήταν ένας μηχανισμός που τοποθετήθηκε βραδύκαυστο φυτίλι και πυροκροτητής. Επειδή έτυχε να ήμουν εκείνη την ώρα, κύριε. Μάλιστα. Ναι, ο τελευταίος που πήγε μας στο ξενοδοχείο. Ναι, ναι. Μετά από αυτό έγινε η έκρηξη. Ναι. Δηλαδή δεν πυροδοτήθηκε από κάπου ή ήταν βραδύκαυστο κάποιο? Ήταν βραδύκαυστο, πυραγωγό σκηνή. Προφανώς με φωτιά ετέθη σε λειτουργία ο πυροκροτητής και στη συνέχεια μετά από λίγο, μετά την αποχώρηση του δράστη, έγινε η έκρηξη. Δεν υπήρξε ορολογιακός μηχανισμός. Ο δράστης ήταν σε κοντινό σημείο από εκεί? Σε ποιο σημείο ήταν? Η έκρηξη δεν μπορεί να προσδιοριστεί χρονικά από τη στιγμή της τοποθέτησης της φλόγας, της φωτιάς. Μέχρι τη στιγμή της έκρηξης δεν μπορεί επιστημονικά να οριστικοποιηθεί ο χρόνος. Κατά την προανάκριση, σας είπα ότι ήταν σε κάποια δευτερόλεπτα ικανά να απομακρυνθεί ο δράστης. Στην αρχή, τότε που έγινε το συμβάν, περιμένουμε να εκδώσει την δελτίωση που δεν εκδώσετε. Για ποιο λόγο? Στην αρχή, λέτε και τον μήνα Μάρτιο. Ναι, ναι, ναι. Δεν γνωρίζω τα ειδικότερα περιστατικά, άλλωστε δεν ήμουν και εδώ εκείνη την περίοδο, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Μάλιστα. Πάντως ο λόγος που το κίνητρο δηλαδή ήταν πιο ακριβώς. Ήταν σας λέω, ανάγεται σε οικονομικές διαφορές του οικογενειακού κύκλου ενός από τους συνειδιοκτήτες της ξενοδοχείας μονάδας. Είχε σκοπό να εκπομπισμό, δεν είχε να σκοτώσει, ας πούμε. Ακούστε να δείτε, έγινε μια έκρηξη η οποία ήταν αρκετά ισχυρή. Όπως προείπατε, ήσταν μέσα στον χώρο της ξενοδοχειακής μονάδας, υπήρχαν άτομα μέσα, είχε μια εκδήλωση από ό,τι πληροφορήθηκα ο Σύλλογος Γυναικών, υπήρχαν σχολεία που κάνανε τις μαθητικές τους εκδρομές, σαφώς υπήρξε κίνδυνος προσώπου. Μία η ώρα και 20. Το βράδυ. Ναι, μετά το βίντεο μου ήταν τα μισά νύχτα ήταν. Πάντως η έκρηξη ήταν πολύ ισχυρή και η βόμβα, τι ακριβώς δηλαδή, γιατί ήταν πολύ ισχυρή. Από τα λίγα ευρήματα που βρέθηκαν, ναι. Σας είπα ότι ήταν προφανώς δυναμίτιδα, η οποία εξελάγει με την χρήση πυροκροτητή και φυτιλιού. Κάπως έτσι. Να ρωτήσω λίγο κάτι άλλο. Έχετε πει εδώ πέρα ότι ο 40χρονος έχει ξαναπασχολήσει. Μάλιστα, ναι. Αυτό έχει ξαναποσχολήσει. Αυτός που τοποθέτησε τον εκρητικό μηχανισμό έχει ξαναποσχολήσει τις αρχές πάλι για παρόμοια αδικήματα και επίσης και για άλλα αδικήματα βαρύνουσα σημασίας, όπως είναι οι εκβιάσεις,
ληστείες, κατοχή εκρηκτικών μηχανισμών και όπλων, ναρκωτικά κλπ. Είναι στην Αθήνα. Είναι στην Αθήνα. Είναι κάτοικος Αθηνών. Δεν έχει συλληφθεί, δεν είναι στα πλαίσια του αυτοφόρου, ήδη έχει περάσει ένας χρόνος. Σας είπα ότι η υπόθεση ήδη υποβάλλεται στην εισαγγελία πλημμυροδικών Καρδίτσας για την ποινική τακτοποίηση. Οπότε θα έχουμε περαιτέρω μεταχείριση σε επίπεδο τώρα ποινικό πλέον. Δεν έχει εξεταστεί ακόμα. Δεν έχει εξεταστεί ακόμα. Αλλά η προσωποποίηση, η ταυτοποίησή του με τον φυσικό αυτούργο της πράξης είναι ολοκληρωτικά δεμένη. Υπήρχε αυτοκίνητο εκεί κοντά κατά την έγκριση των... Ακούστε, εκείνο που πρέπει να υποθεί τώρα είναι ότι εμείς εκμεταλλευόμενοι όλα τα στοιχεία, φυσικά ευρήματα, πληροφορίες, μαρτυρίες κλπ, επιστημονική ανάλυση δεδομένων, ηλεκτρονικής μορφής, καταλήξαμε στην προσωποποίηση των συγκεκριμένων δραστών. Έχει συνδεθεί με άλλα περιστατικά, έχει ομολογήσει κάποια άλλα περιστατικά. Δεν έχει εξεταστεί, επαναλαμβάνω, και αυτό που σας αναφέρω είναι το συγκεκριμένο γεγονός. Για οι διαφορετικές περιπτώσεις δεν έχει γίνει έρευνα από εμάς. Κύριε Δαν, μια πορεία έπρεπε. Ξέρετε ότι αυτός που έβαλε το φουρνέλο είναι αυτός. Πολύ ωραία. Δεν τον έχετε βρει, λέτε είναι αυτός. Δεν τον συλλάβετε, δεν τον κάνατε ανάκτη, δεν έγινε κάτι. Και που ξέρετε ότι αυτός είχε εντολή από τον άλλο. Αυτό δεν μπορώ να πω. Σας είπα από τα στοιχεία της έρευνας, δεν τα λέμε, να σας πω κάτι, για να είστε σίγουρος ότι δεν τα λέμε απασάνιστα, δεν τα λέμε απασάνιστα και χωρίς να έχουν διασυνδεθεί με ισχυρότατες αποδείξεις. Διότι δεν ήρθατε καθόλου σε επαφή με το... Όχι. Κύριε Δηλαδή, όλο το σκηνικό που μας έχουν συμβόλαιο ήταν να οργανωμένουμε... Ναι, δεν υπήρχε τέτοιο. Με υπηρεκοτητές, με... Ναι. Σας είπα. Ναι. Δεν σας είπα. Δηλαδή είστε στο στάδιο της έρευνας. Όχι, τελειώσαμε την έρευνα. Την προεκλητική έρευνα τελείωσε. Αποδόθηκαν ευθύνες συγκεκριμένες. Η υπόθεση πηγαίνει στην δικαστική εξουσία και η οποία θα τακτοποιήσει το θέμα από δικαστική πλευρά. Η γυναίκα μαζί με τον άλλο συνεργό, εκεί αυτοργός, έχουν συλληφθεί. Όχι. Ούτε αυτή. Όχι. Ούτε προανάκριση υπήρξε ή αυτό. Σαφώς υπήρξε. Ευχαριστώ πολύ. Και η αυτοργία είναι κάτι και Αθηνών. Κάτι και Αθηνών. Thank you.